Η Αγία Θέκλα. Η Αγία Θέκλα έζησε στους αποστολικούς χρόνους, στους πρώτους δηλαδή χρόνους του χριστιανισμού. Πρόκειται περί μεγάλης Αγίας. Η Εκκλησία την ονόμασε εις Απόστολον. Εις Αποστόλους δε γυναίκας έχομεν ελαχίστας. Δεν μετριούνται ούτε εις τα δάκτυλα της μίας χειρός. Εν τούτης δεν γνωρίζουμε πολλά για τη ζωή της. Η Αγία Θέκλα καταγόταν από το Εικόνιον της Μικράς Ασίας. Η μητέρα της ήταν επιφανής Ελληνίδα, την λέγανε Θεόκλεια. Ήταν όμως φανατική ειδωλολάτρησα και αυταρχικού χαρακτήρος. Η Θέκλα ήταν νέα, 18 χρονών και αραβωνιασμένη με ένα επίσημο της περιοχής που τον λέγανε Θάμιριν. Επρόκειτο μάλιστα να τελέσει τους γάμους της. Εν τω μεταξύ όμως συνέβη κάποιο γεγονός που άλλαξε τελείως την ζωή της. Ζούσε όπως είπαμε κατά τους αποστολικούς χρόνους, τότε δηλαδή που οι Απόστολοι περιόδευαν κάθε χώρα, πόλη και χωριό κηρύττοντας το Ευαγγέλιο του Χριστού. Γνωρίζει τον Απόστολο Παύλο. Την εποχήν εκείνη εις το Εικόνιον, την πατρίδα της Αγίας, ήλθε ο Απόστολος Παύλος. Κατέλησε δε στο σπίτι του ευσεβούς Ονησιφόρου. Ο Ονησιφόρος δεν τον ξανά είχε δει τον Απόστολο Παύλον. Είχε μάθει μόνον περί αυτού από τον Τίτον, τον μαθητή του Παύλου. Του είχε πει ότι ήταν κοντόσωμος, φαλακρός, καμπυλομύτης και γεμάτος από χάριν Θεού. Μόλις έμαθε ότι ήλθε στο Εικόνιον, ευγήκε ο Ονησιφόρος με τη γυναίκα του και τα παιδιά του προς συνάντησή του. Τον εγνώρισε από τα χαρακτηριστικά που είπαμε και του είπε «Χαίρε υπηρέτη του ευλογημένου Χριστού». «Η χάρις του Θεού ή μετά του οίκου σου», του απήντησε ο Απόστολος Παύλος. Τους κάλεσε κατόπιν ο Ονησιφόρος των Παύλων και τους συνοδούς του Δημάν και Ερμογέννη στο σπίτι του. Τους παρέθεσαν τράπεζαν και τους φιλοξένησε με πολλή φροντίδα. Στο σπίτι αυτό, σαν από περικαλή άμβονα, ο Απόστολος του Χριστού εκήρυτε για τον Χριστόν και το Ευαγγέλιό του με ιερό πάθος. Τόση μάλιστα ήταν η απήχηση το λόγο του Θεού για τη νέα θρησκεία, ώστε το σπίτι εγέμιζε κάθε βράδυ από κόσμο για να μάθουν την πρωτάκουστη διδασκαλία του Χριστού. Το πλήθος των ανθρώπων που με τόση δίψα έτρεχαν κάθε βράδυ προσήλκησε για την προσοχή της Θέκλας. Ήταν δε η Θέκλα μία ωραιοτάτη παρθένος. Την ημέρα δεν είχε το θάρρος να μεταβεί στο σπίτι του Ονησιφόρου, διότι οι γυναίκες τότε έμεναν στο γυναικονίτη, οι σοβαρές. Άλλωστε και η μητέρα της ήταν ειδωλολάτρης, θα μάθαινε και θα την εμπόδιζε. Γι' αυτό εκμεταλλεύτηκε το σκοτάδι. Επήγε κρυφά και στεκόταν στην πόρτα του σπιτιού του Ονησιφόρου, χωρίς να την προσέχουν, αλλά και χωρίς να βλέπει και αυτή τον Απόστολο που εκήρυτε. Μόνον άκουε. Τα θεόπνευστα όμως εκείνα λόγια που βγαίνανε από το στόμα του Αποστόλου έκαναν βαθυτάτη εντύπωση στη Θέκλα και την βάλανε σε σοβαρές σκέψεις για την σωτηρία της. Το επόμενο βράδυ επανήλθε στο κήρυγμα. Το ίδιο έκαμε και το τρίτο βράδυ. Το ύψος της Παρθενίας. Μέσα στις άλλες πρωτάκουστες διδασκαλίες της χριστιανικής πίστεως άκουσε και δια το ύψος της Παρθενίας. Άκουσε ότι καλός είναι ο γάμος και ευλογημένος, αλλά καλύτερη είναι η Παρθενία. Απέχει η Παρθενία όσο ο ουρανός από τη γη. Έλεγε ο Απόστολος του Χριστού ότι καλόν είναι και πολύ ανώτερο στον άνθρωπο να μην παντρεύεται. Επειδή όμως είναι αδύνατον και για να μην πέσει στην αμαρτία, ας παντρεύεται. Καλόν ανθρώπο γυναικός, μη άπτεστε διαδέτας πορνείας, έκαστος την εαυτού γυναίκα εχέτο. Και συνέχιζε ο Απόστολος. Λέγω δε της αγάμης και τες χείρες, καλόν αυτής εάν μείνωση ως καγώ. Συμβολεύω, έλεγε, τους αγάμους και τις χείρες να μείνουν άγαμοι όπως είμαι και εγώ. Εάν όμως δεν πρόκειται να μείνουν εγκρατείς, ας παντρευτούν. Είναι αλήθεια ότι κι αν παντρευτεί κανείς δεν αμαρτάνει, αλλά θλίψην έξουση της αρκεί εγώ δε φίδω με αυτόν. Πολλά βάσανα έχει ο έγκαμος βίος και εγώ τους λυπάμαι. Άλλωστε, ο καιρός είναι σταλμένος εστί, ο καιρός της παρούσης ζωής είναι λίγος. Δεν είναι καιρός για ειδονές, αλλά πρόκειται να φύγουμε σε λίγο για την παντοτινή χαρά και ευτυχία. Και εκείνη θα την προετοιμάσουμε από εδώ. Γι' αυτό τους έλεγε να ζήσουν οι άνθρωποι με εγκράτειαν όσοι μπορούσαν, όπως και αυτός. Έφερνε παράδειγμα των εαυτών του.
θέλω πάντας ανθρώπους είναι, ως και εμαυτόν, εν εγκρατεία. Όλη αυτή η πρωτάκουστη διδασκαλία συνήρπασε και κατέπληξε την Θέκλα. Επειδή όμως ο συναρπαστικός λόγος του Αποστόλου αργούσε, ή το επόμενον και αυτή να καθυστερήσει να επιστρέψει στο σπίτι της που την περίμενε η μητέρα της. Της επιτίθενται η μητέρα και ο μνηστήρας της. Η μητέρα της την είχε κατασκοπεύσει και γνώριζε που βρισκότανε, αλλά και η ίδια δεν της απέκρυψε την αλήθεια. Της ομολόγησε ότι ήταν στο κήρυγμα ενός νεοφερμένου, του Παύλου. Τότε η μητέρα της Θεόκλεια άρχισε να βρίζει χυδαιότατα την χριστιανική θρησκεία και αυτούς που την εκήρυταν. Η Θέκλα με αξιοθαύμαστο θάρρος είπε ότι πιστεύει και αυτή στον Χριστό και ότι είναι πια χριστιανή, διότι αυτός είναι ο πραγματικός Θεός. Η μητέρα της, σαν τ' άκουσε αυτό, έγινε έξω φρενών. Την έβρισε καπηλικότατα και ξέσπασε σε κραυγές φοβέρες και κλάματα. Κατόπιν επί πολύ σκέφτηκε και τέλος επήρε την απόφαση. Εκάλεσε τον μνηστήρα της, τον Θάμηριν, και του είπε ότι είναι ανάγκη να γίνουν το συντομότερον οι γάμοι του με την κόρη της. Εκείνος άλλο που δεν ήθελε, δέχθηκε αμέσως με πολύ χαρά και προθυμία. Ο Θάμηρης κατόπιν πλησιάζει την Θέκλα και άρχισε με τα συνηθισμένα συναισθηματικά και ερωτικά λόγια να της αλλάξει τις ιδέες. Αλλά Ματέος, κάποιος άλλος μνηστήρας, είχε τραβήξει εν τω μεταξύ την προσοχή και την καρδιά της Θέκλας. Κάποιος άλλος νυμφίος υπήρχε για αυτήν. Ήταν ωραίος σκάλι παραπάντας βρωτούς. Ο Ιησούς Χριστός, τον οποίον εκήρυε ο Απόστολος Παύλος. Η περί παρθενίας διδασκαλία του Αποστόλου Παύλου την είχε καταγοητεύσει και είχε πάρει την απόφαση να μείνει παρθένος, νύμφη του Χριστού. Το μίσος του μνηστήρος της κατά του Αποστόλου Παύλου. Ο Θάμηρης στην άρνησή της εθύμωσε υπερβολικά και ήθελε να μάθει ποιος ήταν αυτός που της άλλαξε τα μυαλά. Ο θυμός, η περιέργεια, η αλαζονία και ο μεγάλος έρωτάς του προς την Θέκλα δεν τον άφησαν να ησυχάσει. Ξεκίνησε λοιπόν και αυτός να πάει να δει τον Απόστολο Παύλο. Ο κήρυκας αυτός του Θεού ήταν μικρός στο ανάστημα, φαλακρός στο κεφάλι και όχι τόσο όμορφος στην εξωτερική του εμφάνιση. Το πρόσωπό του όμως έλαμπε από μια πρωτοφανή πνευματική εκφραστικότητα. Πού όμως είχε μάτια για τέτοιες υψηλότερες και πνευματικότερες παρατηρήσεις ο Θάμηρης. Αυτός ήταν σαρκικός άνθρωπος. Ώστε λοιπόν αυτός ο ανθρωπάκος είχε κατορθώσει να γίνει αιτία του μεγάλου αυτού κακού σε αυτόν τον Θάμηρη. Πολύ καλά, σκέφτηκε. Είχε τον τρόπο αυτός να τον διορθώσει, να τον εκδικηθεί. Κάποια μέρα αργότερα κατόρθωσε και γνωρίστηκε με τους δύο συνοδούς του Αποστόλου, τον Δημάν και τον Ερμογένην. Αυτοί και έτσι ήσαν μαθητέ του Αποστόλου Παύλου και ακόλουθοί του, όχι μόνο δεν τον βοήθησαν στο έργο του, αλλά συνήργησαν στην καταστροφή του. Το υπερήφανο πνεύμα, η φθονερή και μοχθηρή καρδιά τους δεν μπορούσε να ανεχθεί την υπεροχή του Αποστόλου Παύλου και την βαθιά ευλάβεια που έδειχνε ο κόσμος προς αυτόν. Εξάλλου αυτούς άρχισε να τους τραβά ο κόσμος με τα θέλγητρά του. Άρχισε από τότε μέσα τους οι πτώσεις, ώστε να φτάσει αργότερα ο Απόστολος Παύλος να γράφει «Δημάς με εγκατέλειπε, αγαπήσας τον ειν αιώνα». Τους άρεσε πλέον ο κόσμος και τα του κόσμου. Σταμάτησαν τον εσωτερικό αγώνα κατά τη σαρκός. Δεν ηγονίζονται δια την αγνότητα και σοφροσύνη. Λόγω της εσωτερικής αλλαγής δεν τους άρεσε η περί σοφροσύνης και παρθενίας διδασκαλία του Αποστόλου Παύλου. Κατηγορίες εναντίον του Αποστόλου Παύλου. Ο Παύλος δεν πολεμούσε τον γάμο. Αντιθέτως, τον συνιστούσε και τον ανέβαζε στα δυσθεώρητα ύψη του μυστηρίου. Την ιερότητα του γάμου, μέσα στον οποίο ενώνονται ο άνδρας και η γυναίκα, παρομοίωσε ο Απόστολος με τον Χριστόν και την Εκκλησίαν. Το μυστήριον τούτο μέγα εστί, έγραφε, εγώ δε λέγω εις Χριστόν και την Εκκλησίαν. Όταν όμως υπήρχαν άνθρωποι που προτιμούσαν την παρθενική ζωή, που είναι ανώτερη από το γάμο, όσο ο ουρανός από τη γη, τότε τη συνιστούσε και την εξυμνούσε πολύ χωρίς να την επιβάλλει αναγκαστικά. Ο Ερμογένης και ο Δημάς συσκέφθηκαν με τον Θάμηρην. Εις αυτό το σημείο ο Θάμηρης κατόπιν του εστήριξε κατηγορίαν. Τους είχε καλέσει μάλιστα σε τραπέζι.
Το άλλο πρωί όρμησε με συρφετών στο σπίτι του Ονησιφόρου. Άρπαξε τον Παύλο και τον πήγε στον ηγεμόνα. Τον κατήγγειλε ο Θάμηρης ότι επιβάλλει την αγαμία, ότι διαλύει τον γάμο, ότι ανατρέπει τον θεσμό της οικογενείας και ότι καταδικάζει το ανθρώπινο γένος σε αφανισμό. Ο ηγεμόνας Καστήλιος ανέλαβε να εξετάσει τον Παύλον. Τον περιόρισε εν τω μεταξύ στη φυλακή δεμένων για να τον ανακρίνει μετά από μερικές ημέρες. Η Θέκλα κατηχείται στην φυλακή. Στην φυλακή πήγαιναν πολλοί να δουν τον Απόστολο. Μόλις το έμαθε η Θέκλα, επήρε την ηρωική απόφαση να πεθάνει και αυτή για την πίστη του Χριστού. Επήγε λοιπόν και αυτή στην φυλακή. Έπήρε δε μαζί της όλα τα στολίδια της και τα μαργαριτάρια της που είχε. Τα έδωσε στον δεσμοφύλακα. Εκείνος την άφησε και έτσι ήλθε στο δέσμιο Παύλο. Ο Απόστολος του Χριστού πάντοτε είχε το θάρρος και τη δύναμη να κηρύττει παντού όπου βρισκότανε. Και η φυλακή γίνεται εκκλησία, όπου κηρύττει τη θρησκεία του Χριστού και το θέλημα του Θεού. Εκεί στη φυλακή συνεπλήρωσε την κατήχηση στην Ιερά Θέκλα. Η Θέκλα, που γνώρισε τώρα καλά τον Χριστόν και τη διδασκαλία του και βρήκε ανεκτήμητο θησαυρό, έγινε πυρφόρος. Το πρωί οι συγγενείς της, όταν είδαν ότι έλειπε από το σπίτι της, βγήκαν και τη ζητούσαν σε όλη την πόλη. Νόμιζαν ότι έφυγε με κακό σκοπό και από έρωτα σαρκικό. Μαζί με αυτούς ερευνούσε και ο Θάμηρης. Έμαθε όμως αυτός από κάποιον δούλο ότι η Θέκλα βρισκόταν στη φυλακή με τον φυλακισμένο ξένο. Τρέχει αμέσως τότε στην φυλακή και πράγματι τη βρήκε να κάθεται παρά τους πόδες του Αποστόλου Παύλου. Αυτό τον εξαγρίωσε, έγινε θηρίο. Παίρνει μαζί του αρκετόν όχλο, πηγαίνει στον Ανθίπατο και του τα είπε. Ο ηγεμόνας διέταξε και έφεραν εκεί τον Παύλον. Σε λίγη ώρα έφεραν στο δικαστήριο και την Θέκλαν. Όταν την είδε ο όχλος που ήξερε τη μεταστροφή της από τον Απόστολο, φώναζε στον άρχοντα. «Σκότωσε αυτόν τον μάγο και γόητα». Ο ηγεμόνας Καστήλιος ανέκρινε κατόπιν τον Παύλον, αλλά δεν βρήκε αληθινή καμία κατηγορία. Απέναντίας ένιωθε μεγάλη ευχαρίστηση να ακούει τα λόγια του. Οι άλλοι άρχοντες όμως είχαν ένα μίσος εναντίον του, διότι τους υποκινούσε ο Θάμηρης. Τότε ο Καστήλιος, θέλοντας να σώσει και τον Παύλον και τον όχλο να ικανοποιήσει, διέταξε να τον μαστιγώσουν και ύστερα από λίγες ημέρες τον έδιωξε από την πόλη του Ικονίου. Η Θέκλα ποθεί να γίνει Απόστολος. Μετά από αυτά η Θέκλα επουδενή λόγο ήθελε να ακούσει για γάμο. Ποτέ δεν ήθελε να έχει άνδρα της έναν ειδωλολάτρην. Η ψυχή της είχε αναφλεγεί από τον έρωτα να υπηρετήσει το Ευαγγέλιο του Χριστού. Ποθούσε να γίνει και αυτή Απόστολος του Χριστού, να μεταδώσει αυτά που έμαθε και στους άλλους, που βρίσκονταν στο σκοτάδι της αγνίας. Αφού τα διδάχθηκε, δεν μπορούσε να σωπάσει. Θα το διαλαλούσε και αυτή παντού και θα το εκήρυτε το Ευαγγέλιο με όλη τη δύναμη της ψυχής της. Το έβαλε αυτό σκοπό της ζωής της. Γι' αυτό, όταν ο κριτής την ερώτησε «Γιατί δεν θέλεις το μνηστήρα σου», αυτή δεν του έδωσε καμία απάντηση, ούτε καν τον κοίταξε. Αυτό άλλωστε ήταν η απάντησή της. Ο Θάμηρης, μετά την τελευταία απάντηση και την οριστική άρνηση της Θέκλας, εθύμωσε τόσο πολύ που δεν ήξερε τι έκανε. Φώναζε, ούρλιαζε σαν θηρίο από το κακό του. Φοβέριζε. Με τις φωνές του όμως παρέσυρε και το πλήθος. Εφώναζε και εκείνο εναντίον της Θέκλας. Και αυτή ακόμα η μάνα της, αφού μπήκε ο σατανάς μέσα της και έδιωξε κάθε ίχνος μητρικής στοργής και αγάπης, εφώναζε να κάψουν την κόρη της ζωντανή στη μέση στο θέατρο, για να φοβηθούν οι άλλες γυναίκες και να μην αφήνουν τους άντρες τους για έναν πεθαμένο Χριστό. Ήθελα να την δει νεκρή και όχι χριστιανή. Πόση αναισθησία, πόση τύφλωσης, τι βλακεία όταν κυβερνά ο διάβολος. Στο θέατρο να την κάψουν. Μόλις όμως ο άρχοντας είδε ότι και οι συγγενείς της την κατεδίκαζαν, έβγαλε απόφαση να θανατωθεί και έδωκε διαταγή να την κάψουν ζωντανή μέσα στο θέατρο μπροστά σε όλον τον κόσμο. Μετά την καταδικαστική απόφαση, ο άρχοντας σηκώθηκε από το θρόνο του και πήγε και αυτό στο θέατρο μαζί με το άλλο πλήθος για να δουν τον φρικτόν διαπειράς θάνατον της νεαράς κοπέλας. Εκείνη δε η ευλογημένη, η Αγία Θέκλα, εκεί μέσα στο αμφιθέατρο που την είχανε, δεν σκεφτότανε τίποτε άλλο παρά τον εμφύο της Χριστόν και τον πνευματικό της πατέρα, τον Απόστολο Παύλο. Δεν λογάριζε τα νιάτα της,
δεν την ένοιαζε για τη φωτιά, αλλά ο Χριστός δεν άφησε την εκλεκτή δούλη του. Την ενθαρρύνει στην κρίσιμη στιγμή. Η Θέκλα βλέπει να εμφανίζεται ο Χριστός με τη μορφή του Παύλου στη μέση του όχλου και μετά ανήλθε προς τους ουρανούς. Τότε κατάλαβε η Θέκλα ότι αυτός είναι ο Χριστός και ότι ήλθε να την ενισχύσει στον μεγάλον της αγώνα εις τον οποίο θα έμπαινε. Βεβαιώθηκε πλέον η Αγία ότι ήταν ωραία και αληθή όσο της εκήρυξε ο Απόστολος Παύλος. Έτσι η Πάνοπλη κατέβηκε στο στάδιο των αγώνων με καταπληκτικό θάρρος και αποφασιστικότητα. Τα παιδιά, οι νέοι και οι γέροι εμάζευαν ξύλα να ανάψουν τη φωτιά και να δουν το τρομερό μαρτύριο της Αγίας. Η φωτιά άναψε. Φλόγες μεγάλες υψώνονταν από εδώ και από εκεί. Εν συνεχεία εγύμνωσαν ο Δήμιος την Αγία και έτσι οι γυμνοί, για να την εξευτελίσουν, την οδήγησαν στη φωτιά. Αυτή ξεκίνησε για το καμίνι και κάνοντας το σημείο του σταυρού πήδησε στη μεγάλη φωτιά. Ο ηγεμόνας θαμπόθηκε από τα κάλλη και την ομορφιά της Παρθένου. «Κρίμα», είπε, «να χαθεί αυτή η Παρθένος με το μοναδικό αυτό κάλος». Τόσο δε πόνεσε η ψυχή του, ώστε εδάκρυσε. Βροχή καταρακτώδης σβήνει τη φωτιά. Η καρτερόψυχη κόρη που είχε μέσα της τον θεϊκόν έρωτα που της κατέκαιε την καρδιά δεν δίλιασε το υλικό πυρ, αλλά στάθηκε στο μέσον της φωτιάς με σηκωμένα τα χέρια και τα μάτια στον ουρανό και από εκεί περίμενε βοήθεια. Και δεν έπεσε έξω. Η φωτιά, όλος παραδόξος, όχι μόνο δεν την έκαιγε, αλλά τη δρόσιζε όπως άλλοτε τους 3 πέδας στην κάμινο της Βαβυλώνος. Και άλλο θαύμα παράδοξον επικολούθησε. Τότε αμέσως και από τόμος, σύννεφα βαριά σκεπάσανε τον ουρανό απ' άκρου εις άκρον. Αστραπές αυλάκωναν τον μαύρο ουρανό και βροντές συντάραζαν τον τόπο. Ραγδαιοτάτη δε βροχή κατέκλυσε όλη την περιοχή. Η φωτιά, όπως το φυσικόν, έσβησε από τη βροχή. Οι βροντές δε και οι αστραπές συνέχιζαν να συγκλονίζουν τον τόπο. Εσκοτίνιασε όλο το εικόνιον και τα πέριξ. Χάλαζα δε μεγάλη έπεσε στο θέατρο και πολλούς εσκότωσε. Κατάπληκτος και τρομαγμένος ο όχλος, πρώτου κατακλυσμού εκείνου, αφήνει την Θέκλα και φεύγει να κρυβεί. Η Θέκλα, αφού διασώθηκε, ντύθηκε τα ενδύματά της και έφυγε από το στάδιο, χωρίς να την αντιληφθεί κανείς μέσα στη γενική εκείνη σύγχυση. Έφυγε ακόμη και από την πόλη. Ευρίσκει τον Απόστολο Παύλο. Ζητούσε τώρα με κάθε τρόπο να βρει τον Απόστολο Παύλο. Τι είχε γίνει ο Απόστολος του Χριστού εν τω μεταξύ, πού επήγε? Ο Παύλος, αφού μαστιγώθηκε, έφυγε από την πόλη με τον Ονησιφόρον και την οικογένειά του. Βγήκε έξω μακριά από το εικόνιον και προσευχόντανε όλοι μαζί για τη σωτηρία της Θέκλας. Έμειναν κρυμμένοι μέσα σε ένα παλαιόν τάφον, μνημείων και νηστικοί 3 ημέρες. Ο γιος του Ονησιφόρου είπε στον Απόστολο: «Κύριε, ο πατέρας μας δεν φροντίζει πια για μας. Πεθαίνουμε από την πείνα. Βοήθησέ μας». Ο Παύλος γδύθηκε το πανοφόρι του και του το έδωσε να το πωλήσει για να πάρει άρτους. Πηγαίνοντας όμως το παιδί στην πόλη, συνείδησε την μάρτυρα Θέκλα. Χάρηκε πολύ, διότι την νόμιζε καμένη. Το ρώτησε τότε η Αγία αν γνώριζε πού βρισκόταν ο Απόστολος του Χριστού. «Έλα κοντά μου να σε πάω εκεί που βρίσκεται. Έχει μέρες νηστικός και προσεύχεται για σένα». Πράγματι, επήγε η Αγία στο μνημείον, βρήκε τον Παύλον και ευχαρίστησε τον Θεόν που την αξίωσε να ξαναβρει τον διδάσκαλόν της, τον πνευματικό της πατέρα. Αλλά και ο Απόστολος Παύλος ευχαρίστησε τον Θεόν. «Σε ευχαριστώ, καρδιογνώστα Θεέ μου, διότι άκουσες την προσευχή μου και φύλαξες την δούλη σου». Η χαρά και η αγαλίαση όλων ήταν απερίγραπτη. Έφυγαν και από το ψωμί που αγόρασε ο νέος. Κατόπιν η Αγία Θέκλα είπε στον Παύλο: «Σφράγισέ με τη σφραγίδα του Χριστού», εννοούσε τον Τίμιο Σταυρόν, «και ελπίζω σε Αυτόν ότι δεν θα με αγγίξει κανένα βάσανο. Κάμε υπομονή και θα έλθει σε σένα η χάρις του Θεού», της είπε ο Απόστολος. Από εκεί ο Ονησιφόρος επέστρεψε πίσω στο σπίτι του στο Εικόνιον και ο Παύλος με τη Θέκλα ανεχώρησαν για την Αντιόχεια. Παρότι η Θέκλα δεν περιποιότανε την ομορφιά της, εντούτοις ήταν τόσο ωραία που ένας από τους επισήμους ειδωλολάτρες της πόλεως, ονόματι Αλέξανδρος, που καταγότανε από τη Συρία,
τόσο πολύ την αγάπησε μόλις την είδε, ώστε ξαφνικά την φίλησε στο δρόμο. Εκείνη εφώναξε και τον έφτισε. Εκείνος της επρότεινε να την νυμφευθεί. Η Θέκλα όμως απέρριψε χωρίς καμία σκέψη και συζήτηση τις προτάσεις του Αλεξάνδρου περί γάμου. Το πάθος όμως τόσο πολύ κυρίεψε τον Αλέξανδρο, ώστε αυτή την εχειρονομία την επανέλαβαν και σε άλλη τυχαία συνάντηση. Η Αγία επιτέλους, μη ανεχόμενη αυτά, του ξέσχισε την χλαμίδα και τον άφησε γυμνό. Έριξε δε κάτω το στεφάνι της γιορτής που φορούσε και τον γελιοποίησε μπροστά στα μάτια του κόσμου. Η πράξη αυτή της Αγίας θεωρήθηκε ύβρις και βλασφημία. Γι' αυτό την κατηγόρησαν σαν ιερόσυλο. Επρόκειτο λοιπόν να δικαστεί, αλλά μέχρι της δίκης την παρέδωκαν σε μία πλουσία κυρία που την λέγανε Τρίφαινα. Η Σταθηρία. Η Τρίφαινα περιποιήθηκε την Παρθένο Θέκλα σαν παιδί της, διότι προημερών της είχε πεθάνει η μονάκριβη της κόρη, η Φαλκονίλα. Όταν πέρασε η προθεσμία και ήλθε η ημερομηνία της δίκης, έφεραν την Αγία στο δικαστήριο. Εκεί, χωρίς πολλή διαδικασία, την κατεδίκασαν σε θάνατο. Έπρεπε τώρα να τη ρίξουν στα θηρία να την φάνε. Γι' αυτό την έφεραν στο αμφιθέατρο. Την ακολουθούσε η Τρίφαινα και άλλες γυναίκες. Έκλαιαν όλες και οι νεάνιδες. Την συμπονούσαν. Οι δήμοι έδεσαν την μάρτυρα και την πετάξανε μέσα στο θέατρο. Είχαν και επιγραφή της καταδίκης που έλεγε «Κατεδικάστη εις θάνατον ως ιερόσυλος». Η καταδίκη όμως αυτή ήταν άδικη, γι' αυτό η κραυγή του πλήθους αντιχούσε. «Είναι άδικη η καταδίκη». Εφώναζε βεβαίως ο κόσμος, «Αλυσμάτιν», κανείς δεν τους άκουγε. Οι δήμοι εν συνεχεία απέλυσαν νηστικά και εξαγριωμένα λιοντάρια και αρκούδες εναντίον της για να την κατασπαράξουν. Θαύμα όμως καταπληκτικό επικολούθησε. Μόλις τα άγρια θηρία επλησίασαν την Αγία, σαν μια αόρατη δύναμη να τα κρατούσε και να τα ετιθάσευε, δεν την πήρεξαν καθόλου. Δεν της δημιούργησαν ούτε την παραμικρή βλάβη. Επουδενή λόγο ήθελαν να την φάνε. Τουναντίον μάλιστα εστέκοντο μπροστά της με σεβασμό. Η Τρίφαινα δυναμώθηκε από τη χάρη του Θεού και μπήκε άφοβα μέσα στα λιοντάρια. Πήρε την μάρτυρα και πήγανε χαρούμενα στο σπίτι της. Την άλλη μέρα το πρωί έφτασε ένας απεσταλμένος στο σπίτι της Τρίφαινας και της είπε «Κυρία, ο Ανθίπατος κάθεται στο κριτήριο και όλος ο Δήμος συγκεντρώθηκε. Περιμένει να δει το θάνατο της Θέκλας. Στείλε την λοιπόν γρήγορα». Η Τρίφαινα όχι μόνο δεν την έδωσε, αλλά τον έβρισε και τον εδίωξε. Εκείνος έφυγε αγριεμένος και μένε απνέων. Σε λίγο έφτασαν οι υπηρέτες του Ανθιπάτου να την πάρουν δια της βίας. Η Τρίφαινα δεν μπορούσε πλέον να αντισταθεί. Στον δρόμο όμως που πήγαιναν, έκλαιε απαρηγόρητα και έλεγε «Αλίμονό μου, προ λίγων ημερών συνόδεψα στον τάφο την Φαλκονίλα μου και τώρα πάλι χάνω την Θέκλα μου που μου έγινε σαν δεύτερη κόρη μου». Η Μάρτη συγκινήθηκε πολύ από την αγάπη της Τρίφαινας και δάκρυσε. Συγχρόνως όμως προσευχήθηκε στο Θεό και είπε «Κύριέ μου και βασιλεύ των απάντων, σε παρακαλώ αντάμιψέ την όπως της αξίζει δια την αγάπη που έδειξε και διότι εφύλαξε την παρθενία μου». Στο θέατρο όταν έφεραν την μάρτυρα έγινε θόρυβος και οχλοβοή μεγάλη. Οι δήμοι γύμνωσαν την μάρτυρα και την πέταξαν μέσα στα θηρία σε λιοντάρια και αρκούδες φοβερές. Μία πολύ άγρια λέαινα στεκόταν κοντά στην Αγία και δεν άφηνε κανένα θηρίο να την πλησιάσει. Μετά τα αυτά, αφού πια είδαν ότι δεν μπορούσαν με τα θηρία να της κάμουν τίποτε, πετάξανε την μάρτυρα του Χριστού σε λίμνη. Αλλά και πάλι η δύναμη του Θεού την επροστάτεψε με αλλεπάλληλα θαύματα. Τέλος ο Αλέξανδρος είπε στον Ανθίπατο «Έχω 2 φοβερούς και πολύ αγριούς ταύρους. Θα τη ρίξω σε αυτούς να την σκοτώσουν». «Ό,τι θέλεις κάμε την», του είπε. «Εγώ πια παρετούμε». Πράγματι, την έδεσαν την μάρτυρα και την έβαλαν μέσα που ήταν η ταύρη. Η Αγία σήκωσε τα μάτια της στον ουρανό και προσευχόταν. Εν τω μεταξύ κεντούσαν και εξωθούσαν τους ταύρους για να τους εξαγριώσουν εναντίον της. Αλλά οι ταύροι έμειναν ακίνητοι. Η προσευχή της μάρτυρος τους ημέρεψε. Γι' αυτό λέγει το τροπάριόν της «Του ταύρου των θυμών προσευχή σου ημέρωσας». Συγχρόνως λύθηκαν και τα δεσμά της. Την επομένη ημέρα οδηγήσανε και πάλι την Αγία στο στάδιο. Ματέως εξεγρίωναν τα θηρία. Εκείνα δεν εκκινούντο εναντίον της. Ο Θεός την εφύλαγε με θαυμαστό τρόπο από όλους τους κινδύνους. Αυτό έκαμε μεγάλη εντύπωση στο λαό. Πολλοί μάλιστα επίστεψαν στον Χριστό.
Τότε ο λαός εζήτησε με μια φωνή την απελευθέρωσή της. Άλλωστε και η Τρίφαινα που έβλεπε τα τόσα βάζανα της νεαράς Παρθένου έπεσε κατά γης λιπόθυμη. Ο Αλέξανδρος έπειτα από αυτά εφοβήθηκε, διότι η Τρίφαινα ήταν συγγενής του Καίσαρος. Διέταξε λοιπόν να ντύσουν την Θέκλα και την εκάλεσε ιδιαιτέρως, ζητώντας να μάθει ποια είναι και πως κανένα μαρτύριο και καμιά βάσανος δεν την πειράζει. Η Θέκλα ομολόγησε τότε ότι είναι χριστιανή και ο Θεός που τον πιστεύει είναι ο μόνος αληθινός Θεός. Οι άλλοι θεοί είναι ψεύτικοι. Τέλος ο Αλέξανδρος της έδωκε την ελευθερία και έφυγε από την Αντιόχεια. Ζητούσε τότε παντού τον Απόστολο Παύλο και τον ευρήκε επιτέλους στα μοίρα της Λυκίας, όπου εκήρυται. Της εξήγησε ότι την άφησε μόνη, δια να μην ελπίζει σε αυτόν, αλλά μόνον εις τον Χριστόν τον σωτήρα μας. Ακολούθως την συμβούλευσε να αναχωρήσει για την πατρίδα της, εκεί να εργαστεί για τη σωτηρία της ψυχής της και για τη σωτηρία των άλλων. Θα αγωνιστεί εκεί να διαδώσει το Ευαγγέλιο. Στο βουνό ασκητεύει, διδάσκει και θαυματουργεί. Έτσι και έγινε. Ο Θάμηρης εν τω μεταξύ είχε να ποθάνει, αλλά ζούσε η μητέρα της Θεόκλεια. Ματέος προσπάθησε η Αγία να την πείσει και να την κάνει χριστιανή. Ήταν ψυχή αδιάφορη, ψυχρή, πορωμένη. Εκείνος που χάρηκε για τη σωτηρία της ήταν ο Ονησιφόρος και η οικογένειά του. Εις το Εικόνιον η Θέκλα πήγε στο σπίτι του Ονησιφόρου και εδόξασε τον Θεόν λέγουσα: «Σε ευχαριστώ, Κύριε ο Θεός, διότι με φώτισες σε τούτον τον οίκον και σε εγνώρισα. Συ μόνον είσαι αληθινός Θεός και εσύ με έσωσες από το πυρ και τα θηρία και σε σένα πρέπει δόξα και προσκύνησης εις τους αιώνας». Περίληπως έφυγε η Θέκλα από το Εικόνιον και πήγε στο μνημείο που είχε βρει κρυμμένον τον Απόστολο Παύλο με τον Ονησιφόρον. Εκεί προσευχόταν στον Κύριο να την οδηγήσει που είναι θέλημά του να μεταβεί. Έπειτα πήγε στη Σελεύκεια. Εκεί κοντά ήταν ένα βουνό που ελέγεται Καλαμών. Εκεί επίστη ότι το θέλημα Θεού να κατοικήσει. Βρήκε ένα σπήλαιο, μπήκε μέσα και έζησε εκεί πολλά χρόνια. Ζούσε ασκητικότατα, με χόρτα του βουνού και καρπούς των αγρίων δένδρων. Υπέμεινε πολλούς και σκληρούς πειρασμούς από τους δαίμονας, αλλά με τη βοήθεια του Θεού τους νικούσε. Η φήμη όμως της Αγίας βγήκε σε όλους τους γύρω τόπους και της πόλης. Πολλές γυναίκες που θέλανε να σωθούν ήρχοντο σε αυτήν και διδάσκοντο την χριστιανική πίστη. Αρκετές από αυτές άφηναν τα μεγαλεία του κόσμου. Ασκήτευαν εκεί κοντά της. Ο Θεός της έδωσε δύναμη να θαυματουργεί και να θεραπεύει τας νόσους. Μόλις επλησίαζε ο ασθενής στο σπήλαιον, εθεραπεύετο. Εκεί οι τυφλοί ξανάβρισκαν το φως τους, χωλοί περπατούσαν, παράλυτοι σηκώνονταν και δαιμονισμένοι απαλλάσσονταν. Πολλοί που βλέπανε τα θαύματα κατηχούντο την χριστιανική διδασκαλία και γίνονταν χριστιανοί. Οι κάτοικοι της Ελεύκειας βρήκαν στις αρρώστιες των γιατρό πνευματικό και άμυσθο. Μονάχα οι γιατροί στενοχωριόνταν, διότι οι ασθενείς τρέχανε στην Αγία Θέκλα και αυτοί κινδύνευαν να φτωχύνουν. Έκαμαν λοιπόν ένα συμβούλιο και είπαν: «Αυτή η γυναίκα είναι η αίρια της μεγάλης Αρτέμιδος και για την παρθενική ζωή που έζησε την βοηθεί η Θεά και κάνει αυτά τα θαύματα. Άμα την μολύνουμε σαρκικά θα χάσει την χάρη της και θα σταματήσει». Πλήρωσαν τότε μερικούς ακολάστους νέους να πάνε να την ατιμάσουν. Αμέσως εκείνοι ανέβηκαν στο βουνό, πήγαν στο σπήλαιο και κτύπησαν την πόρτα. Η Αγία από θεϊκό φωτισμό εγνώριζε την αιτία για την οποία την επισκέφθηκαν, αλλά τους ρώτησε τι ζητούσαν. Εκείνοι οι αδιάντροποι της είπαν ότι πήγαν για να κοιμηθούν μαζί της. «Εγώ», τους λέγει, «είμαι γερόντισσα. Είμαι και αφιερωμένη στον Ιησούν Χριστόν. Εάν εσείς θελήσετε να κάνετε κανένα κακό σε μένα, θα πάθετε εσείς μεγάλη ζημιά». «Εμείς δεν ξέρουμε τι λες εσύ. Εμείς δεν μπορούμε να γυρίσουμε άπαρκτοι πίσω». Αυτά της είπαν και επιχείρησαν να την τραβήξουν προς το μέρος τους. «Περιμένετε, παιδιά μου, λίγο», τους είπε, «και θα δείτε την δόξα του Θεού». Εν συνεχεία είπε: «Κύριε Παντοκράτορ, ο μόνος δυνατός και εκτήρμων, η ελπίς των απελπισμένων, ή των αβοηθήτων βοήθεια, ο εκπυρός και θηρίων, θυράμι δώστε και Αλεξάνδρου και βυθού διασώσας με και ευδοκίσας εν εμή να δοξαστεί το Πανάγιον όνομά σου, ρίσε με εκ των χειρών των ανώμων τούτων και μη αφήσεις να υβρίσωση την παρθενίαν μου, την οποίαν εισέ αφιέρωσα, διότι σε επιποθώ, νυμφίε μου άμωμε». «Μη φοβού, Θέκλα δούλη μου αληθινή», ακούστηκε από τον ουρανό αχνάτη φωνή. «Να, αυτή η πέτρα που είναι μπροστά σου,
σου ανοίγεται για να σου διαφυλάξει την αγνότητα. Πράγματι, βλέπει η μάρτυας την πέτρα να ανοίγει στα δύο. Μπαίνει αμέσως μέσα στο σχίσμα και ξανά κλείσε η πέτρα πάλι όπως ξανά ήτανε, χωρίς καθόλου να φαίνεται το ρήγμα. Μπροστά σε αυτό το εξαίσιο θαύμα, οι ακόλαστοι τα έχασαν. Πήραν μονάχα το ομοφόριό της για να το δείξουν ως απόδειξη στους γιατρούς που τους έστειλαν. Αυτό όμως το πήραν κατόπιν οι χριστιανοί και το είχαν οι μεταγενέστεροι για ευλογία και φυλαχτό από κάθε κακό. Έτσι τελείωσε μια φωτεινή προσωπικότητα των πρώτων χριστιανικών χρόνων. Μια ψυχή η οποία δούλεψε για τον Χριστό από τα 18 χρόνια της που τον εγνώρισε έως τα 90 που εκοιμήθη. Μια ψυχή που αφήνει παράδειγμα λαμπρό για τους άνδρες και τις γυναίκες. Η Εκκλησία μας γιορτάζει την μνήμη της την 24η Σεπτεμβρίου. Την ονόμασε δε πρωτόαθλο, πρωτομάρτυρα και εις Απόστολο. Απολυτίκιον ήχος 4, ταχύ προκατάλαβε. Του Παύλου συνέκθιμος ως καθαρά την ψυχήν και πρώταθλος πέφυνας εν γυναιξήν ευκλαιός Χριστόν αγαπήσασα. Σίγαρ της ευσεβίας πτερωθήσα το πόθο, ήθλησας υπερφύσιν εις Απόστολε Θέκλα. Διώσε ο πανικτήρμον νύμφιν ηγάγετο. Ας έχουμε την ευχή και τις πρεσβείες της Αγίας Θέκλας. Αμήν.